Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Fantasy Lab. Σήμερα θα κριτικάρω αυτό εδώ το βιβλίο, το «Ζωή και θάνατος» της Stephanie Meyer. Να κάνω ένα disclaimer, το βιβλίο μου το έδωσαν οι εκδόσεις Ψυχογιός, αλλά οι απόψεις είναι καθαρά δικές μου. Αρχικά να πω λίγα πράγματα για το βιβλίο. Στην ουσία είναι το γνωστό Twilight της Stephanie Meyer, αλλά στην ουσία έχει γίνει μια μετατροπή στα φύλλα των χαρακτήρων και σε κεντρικούς αλλά και σε πάρα πολλούς άλλους. Είχα αρκετά θέματα με αυτό το βιβλίο. Το πρώτο ήταν ότι η Stephanie Meyer έχει κάνει ένα πρόλογο στο οποίο λέει μέσα στο βιβλίο ότι στην ουσία ο λόγος που έχει γράψει αυτό το βιβλίο είναι για να ευχαριστήσει τους fans. Εντάξει, το καταλαβαίνω αυτό. Αλλά επίσης της είχαν πει σε πολλές συνεντεύξεις ότι η Μπέλα ήταν πολύ αβοήθητη σαν χαρακτήρας και όλο χρειαζόταν τη βοήθεια του Έντουαρντ και των υπόλοιπων βερκολάκων. Και αυτή στην ουσία πίστευε ότι το ίδιο θα γινόταν και αν ήταν αντίστροφη η ρόλη. Και προσωπικά εμένα αυτό δεν μου άρεσε, γιατί ήταν σαν να προσπαθεί να αποδείξει σε ολόκληρο το βιβλίο ότι είτε είναι κορίτσι Μπέλα είτε είναι αγόρι, δεν έχει σημασία. Ήταν σχεδόν η ίδια σαν ιστορία. Υπάρχει μία ανατροπή σε κάποιο κομμάτι της που εμένα προσωπικά μου άρεσε, γιατί το είχα σκεφτεί και εγώ όταν είχα διαβάσει το Twilight. Όμως το μεγαλύτερο μου πρόβλημα ήταν με το χαρακτήρα των Bo. Μου φαινόταν τόσο awkward σαν χαρακτήρας και δεν μπορούσα να τον διαβάσω. Μου φαινόταν πολύ ότι ένιωθε άβολα, βέβαια και η Μπέλα ήταν λίγο έτσι, αλλά στον Bo ήταν πιο έντονο αυτό το κομμάτι. Ενώ σε αντίθεση, η Edith σαν βρικόλακας μου άρεσε πιο πολύ από τον Edward. Μου φάνηκε εμένα ότι έχει περισσότερο συναίσθημα. Σαν χαρακτήρας ήταν πολύ πιο δελεαστική και δεν ξέρω, για κάποιο λόγο μου φαινόταν και πιο επικίνδυνη. Επίσης, εγώ περίμενα στο βιβλίο να δω θέματα όπως ότι οι δύο Bo είναι αγόρι και η Edith κορίτσι, να έχει κάποιο μικρό κόμπλεξ ως προς αυτή τη διαφορά φύλου και στο ότι στην ουσία αυτή είναι το αρπακτικό. Και μετά στην πορεία του βιβλίου να ξεπεράσει αυτό το κόμπλεξ και να δω εγώ την ανάπτυξη του χαρακτήρα του, ότι οριμάζει πιο πολύ σαν χαρακτήρας. Στο βιβλίο απλώς ο Bo επέλεξε να γνωρίσει και να πει ότι είμαστε στον 21ο αιώνα και αυτά δεν ισχύουν πια, που ισχύουν για ένα 17χρονο αγόρι. Ισχύει, έχει κάποια κόμπλεξ. Τα ξεπερνάει, ναι, αλλά τα έχει. Ξέρω, εγώ αν ήμουν αγόρι και μου έλεγε η άλλη κοπέλα και βρικόλακας να ήταν να την καβαλήσω και να πάμε να τρέξουμε, θα μου φαινόταν περίεργο, δεν θα το δεχόμουν. Θα ήμουν. Γιατί να το κάνω αυτό. Ενώ ο Bo στην ουσία απλώς για λίγο είναι. Δεν ξέρω, μου φαίνεται περίεργο και μετά εντάξει, την καβαλάνε και πάνε στα βουνά και. Το ξέρετε από την ταινία. Μου φάνηκε εκείνη τη στιγμή ότι απλώς η συγγραφέας ήθελε να μην μπλέξει με αυτό το θέμα και απλώς να το αφήσει και να συνεχίσουμε με την ιστορία. Παρόλο που περίμενα ότι η ιστορία θα είναι η ίδια, ήθελα κάποια κομμάτια να είναι λίγο πιο διαφορετικά. Δηλαδή, δεν θα έβλεπτε να βλέπαμε και καμιά σκηνή ακόμα ή κάτι τέτοιο. Βέβαια, να σας πω ότι γενικά το Twilight είναι στην ουσία η αρχή για το young adult είδος που είναι πολύ αναπτυγμένο τώρα και είναι το πρώτο love triangle που έχει υπάρξει και μετά έγινε ένας χαμός από love triangles και σε τέτοιο βαθμό που έγινε κουραστικό και τώρα έχουν σταματήσει οι συγγραφείς να το φέρουν τόσο πολύ στα βιβλία τους. Θα το πρότεινα αυτό το βιβλίο σε όποιον είναι hardcore fan του Twilight ή σε όποιον νιώθει νοσταλγία για αυτό το βιβλίο. Εγώ θα γνώρισα προσωπικά τον πρόλογο του συγγραφέας, θα το διάβαζα και θα σκεφτόμουν τα παλιά και θα έλεγα Twilight, πόσο χρονών ήμουνα τότε, πόσο ήμουνα, δεν θυμάμαι, αλλά ήμουνα μικρή. Και θα το πρότεινα σε άτομα μικρότερα της ηλικίας μου, δηλαδή σε πιο έφηβα, πιστεύω θα τους αρέσει περισσότερο. Εμένα είναι ένα κομμάτι της ζωής μου που έχει πια τελειώσει και πάμε σε άλλα βιβλία, σε πιο young adult, αλλά πάνω από την εφηβεία. Να ευχαριστήσω τις εκδόσεις Ψυχογιός που μου το έστειλε και αυτή ήταν η κριτική μου. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και αν θέλετε να δείτε και τα επόμενα βιντεάκια κάντε subscribe στο κανάλι μου. Και αν είστε ακόμα πιο hardcore fan του Fantasy Lab, πατήστε και την καμπανούλα να ενημερώνεστε πότε θα βγαίνουν τα βιντεάκια. Αυτά. Λοιπόν, εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά με ένα ακόμα βίντεο. Γεια σας! Γεια σας! Αντίο! Αντίο παιδιά. Φεύγω. Τέρμα το κανάλι.